Στο σιχητρόκια χτυπάει το Nokia. BMR, μαφία, ρούχα, designer, πάνω μου δυο κάνια. Πράγμα μες στη τσάντα, βγάζω φλάκα από τα χιόνια. Έκανα πράγματα που αν με πιάνανε θα βγαίνα μετά από χρόνια. Ρούφαν δυο μη τους σκόνη και νομίζουν είναι μπρος. Όπλο μες στη ζώνη δεν σε σώζει ούτε γιατρός. Στο τραπέζι λόκιτα λαβέρι από μικρός. Λένε βγάζουν φλάκα μα εγώ τα βγάζω αλλιώς. Μη ρωτάτε πως γιατί δεν θα σας πω. Αν σου πω τι ζω στη φυλάκη θα πω. Στη γύρα με τα λιάνια, σκάμε στο πάρτι βρέχει σαμπάνια. Άνετα βγαίνουν τα γκάνια, μαφία. Προσέχε τι λες, όταν σε βρουν θα σε πάρουν τα τσαλιά. Τρέχω μόνος μου, μέσα στον δρόμο γίναμε σαν σαγιά. Έχω επιλογές, να κοιμάμαι πάνω στα φραγκά. Κοίτα τι έκανες, θα χρειαστεί να ανάψεις λάμπαδα. Ξέρουνε, δεν ξέρουν από τον φορτωνό σολόμους. Όσοι βλέπουν ότι δεν μετανιώνω, φοράνε τους φακούς. Πίσω μου κοπάδι και λόγος, να προσέχεις να ακούς. Θα έρθει το σημαδιλή αν σύντομος πριν ακούσω κουφός. Έχω πάνω μου το πλό άσπρο πατώ, μη μιλήσει κανείς. Θα έρθει η ώρα για τον καθένα που θα πάρει ανταμοιβή. Ανταμοιβή θα πάρει, ξέρει πως δεν θα τη γλιτώσει. Ο μεγάλος μπορεί να κάνει, μα μικρός θα τον δώσει. Στο σιχητρόκια χτυπάει το Nokia. BMR, μαφία, ρούχα, designer, πάνω μου δυο κάνια. Πράγμα μες στη τσάντα, βγάζω φλάκα από τα χιόνια. Έκανα πράγματα που αν με πιάνανε θα βγαίνα μετά από